Θα πάμε στον Πολιτιστικό Σύλλογο Σκεπαστού, η Ανατολική Ρωμυλία. Το Σκεπαστό, για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ένα μικρό χωριό στο Δήμο Βόρμης του νομού Θεσσαλονίκης και απέχει μόλις 65 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη και 200 χιλιόμετρα από τα λιμενάρια Θάσου. Τίποτε, δίπλα μας είναι. Σήμερα αριθμεί περίπου 120 μόνιμους κατοίκους που είναι όλοι πρόσφυγες από την Ανατολική Ρωμυλία. Οι φορεσές των γυναικών είναι οι χαρακτηριστικές τσούπνες με τα λευκά μανίκια και τα κεντημένα τσικμάνια με ζυπούνι και φούστα, αυθεντικά και παραδοσιακά. Οι χωροί, ζωναράτικος τραπανιστός, μπαϊντούσκα, σόπκος, γιάρισκα και χεριάτικος τραπανιστός. Ας απολαύσουμε λοιπόν τη Βόρεια Θράκη, την Ανατολική Ρωμυλία.
βοριάς βαρύγγυλες όλα του τα καράβια, καράβια που το ταμπούρο παπόρι, καράβια παρμενίζεται, καράβια παρμενίζεται, πάντε να λινανιάστε κι όσα καράβια το ταμπούρο παπόρι, κι όσα καράβια τα κουσά. Ευχαριστούμε λοιπόν το σκεπαστό που μάθαμε όλοι που είναι και χορεύει χορούς Ανατολικής Ρωμιλίας. Εμείς με τον Γιώργο θα τα πούμε και στο επόμενο και στο μεθεπόμενο φεστιβάλ και έχει συνέχεια.